Μάλιστα. Μιλονάκης και παραπέρας. Με ένα Toyota, είναι εδώ. Καλά εδώ, πως κάνω λάθος. Μιλονάς. Λοιπόν, καταρχήν καλησπέρα και στους δυο παιδιά. Λοιπόν, τον έχουμε ξανακάνει τον αγώνα. Τον έχουμε ξανακάνει το 21, δίχως επιτυχία, δεν τερματίσαμε. Τώρα θα παλέψουμε να τερματίσουμε και να το περσίτουμε. Για παλέψουμε, θα τερματίσουμε και θα κερδίσουμε το. Έτσι ακριβώς. Αυτός είναι ο στόχος μας και να ευχαριστήσουμε και τον κόσμο που θα έρθει να είναι μαζί. Λοιπόν, Αγία Ευθυμία, Καρούτες ή τελευταία ειδική άμφισσα. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν οι Καρούτες γιατί έχει και κατηφόρα και έχω αδυναμία στην κατηφόρα. Ή να μην σε πάρει ο κατήφορος όμως. Παιδιά, καλό δρόμο, καλή επιτυχία να έχετε. Χειροκροτήστε και το πλήρωμα που του αρέσει κάτι φόρα του οδηγού. Με το νούμερο 18, με το Toyota Corolla ΑΕ101, Κωνσταντίνος Μιλονάς, Νικόλαος Παραπέρας, με χρόνο 1 ώρα 04:40:92 κατέλαβαν την 10η θέση στη γενική κατάταξη, την 3η θέση στην F2 και την πρώτη θέση στη C4.